Απομεινάρια του ψυχρού πολέμου. Στο Πόζαν με ένα μίνκ. Ό,τι έμεινε από τον ψυχρό πόλεμο στην Πολωνία τα έχουν κάνει άνθρωποι μουσείο, τεθωρακισμένα, τα πάντα, και πλούσιο φωτογραφικό μέσα. Με όλα τα είδη. Αεροπλάνα, μίνκ, πυράβλους, και τα βαρέα άρματα. Όλα τα απομεινάρια του ψυχρού πολέμου. Και ελικόπτερα. Τουλάχιστον κάνουν εκθυσιακό χώρο και δεν τα πετάξανε, ό,τι γίνεται στη δική μας τη χώρα. Και τους πυράβλους.